Θέλω να μοιραστώ μαζί σας σήμερα μερικές μου σκέψεις που εδώ και πολλούς αιώνες ταλανίζουν επιστήμονες, ερευνητές σε όλους τους κλάδους των επιστημών, αλλά κυρίως στον χώρο της πολιτικής επιστήμης και φιλοσοφίας. Όπως είναι η έννοια της δημοκρατίας. Αυτή η έννοια ή η μορφή ή δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσουμε, για το ποια είναι η μορφή ή η έννοια είναι γνωστό και έχει γίνει αποδεκτό σε όλο τον κόσμο πλέον ότι είναι, λέγεται, το καλύτερο σύστημα. Καλύτερο σύστημα γιατί όταν εφαρμόζονται κυρίως ή τηρούνται οι αρχές της. Καλύτερο όμως γιατί. Απλά γιατί δεν έχει πράγματι αδιέξοδα. Είναι σαν τη διαλεκτική που είναι ανοιχτό σύστημα. Θέση, αντίθεση, να φτάνουμε στη σύνθεση. Ενώ ταυτίζεται με την κοινωνική πρόοδο, αφού οι πολλοί επομίζονται την ευθύνη να διεκπεραιώνουν και να εφαρμόζουν την κάθε απόφαση που παίρνεται με βάση την αρχή της πλειοψηφίας. Δηλαδή τη δημοκρατία την κρίνει κανείς στην εφαρμογή της ή γενικά στη λειτουργία της και μόνο. Δεν είναι ένα καινούριο σύστημα που επινόησε ο άνθρωπος πρόσφατα, αλλά έχει κάποια ιστορία. Εμφανίζεται όχι μονάχα στην αρχαιότητα στα τέλη του 6ου αιώνα και στα μισά του 5ου αιώνα, πολλοί από εμάς που γνωρίζουμε, με τον Κλεισθένη για να ολοκληρώνεται με τον Περικλή, μετά τους αμυντικούς περσικούς πολέμους, αλλά και στην καρδιά του Μεσαίωνα, σε μερικές ιταλικές πόλεις όπως Τοσκάνη, Πίζα, Φλωρεντία, Βενετία κλπ. Για να μην αναφερθώ σε αρχαιότερες εποχές, περίπου τον 8ο π.Χ. αιώνα. Αυτό επιτρέψτε μου να σας διηγηθώ τι έχει πει ο Ηρόδοτος γι' αυτό, για την Περσική Αυτοκρατορία που είχε παρακμάσει, ήταν σε μια εποχή παρακμής τον 8ο, στα μέσα του 8ου π.Χ. αιώνα. Για να συζητηθεί εν πολύ στην νεωτερικότητα από μέλη του κινήματος του διαφωτισμού, όπως Βολτέρο, Μοντεσκιέ, Ρουσό και αργότερα τον Γκριν, Μίλ και Μάρξ. Στη συνέχεια θα γίνει το κυρίαρχο ζήτημα τριβής στους κοινωνικούς αγώνες για την πλήρη δικαίωση, ώστε να αποκτήσει έστω ο ανδρικός πληθυσμός τη συνταγματική κατοχήρωση του δικαιώματος του εκλέγην και εκλέγεστε. Ναι, μεν αυτό επιτυχάνεται σε αρκετές χώρες τον 19ο αιώνα, αλλά θα αρχίσει να εφαρμόζεται στα τέλη του και μισό ακόμη αιώνα αργότερα για την πλήρη ολοκλήρωσή του. Δηλαδή να ενηλικιωθεί η δημοκρατία αφού εντάσσεται πλέον και ο γυναικείος πληθυσμός. Έχει λοιπόν μακραίωνη ιστορία. Ιστορία ως άκουσμα βέβαια και όχι ως εφαρμογή. Ως θέμα που απασχολούσε αρκετούς διανοωμένους σε κάθε εποχή. Έχει συνεπώς και ιστορία και προορισμό και αν κρίνουμε τις απόψεις του Ρουσό που ταυτίζει τη δημοκρατία με την ελευθερία. Δηλαδή η ελευθερία είναι προϊόν ενός και μόνο πολιτικού συστήματος που λέγεται δημοκρατία. Την ελευθερία αυτή την κατακτούν οι άνθρωποι μονάχα με την απόκτηση του δικαιώματος του άρχιν και άρχιστε, δηλαδή το εκλέγην και εκλέγεστε. Μονάχα τότε μπορεί να νιώθει ο άνθρωπος ελεύθερος πολίτης με την πλήρη ιδιότητα του πολίτη. Ο Δε Μίλ θεωρούσε τη δημοκρατία ως τρόπος ζωής που τον μαθαίνει στην πράξη και μόνο. Εδώ θα μπορούσαμε να παραλληλήσουμε τον Επίκουρο που τον ερωτούσαμε πώς μπορεί κανείς να μεταδώσει και να διδάξει τη φιλοσοφία σου. Δεν γίνεται για να διδάξουμε φιλοσόφους να διδάξουν τη φιλοσοφία σου. Είναι τρόπος ζωής η φιλοσοφία μου. Επομένως το μαθαίνει στην πράξη και μόνο, όπως το ποδήλατο και το κολύμπι. Δηλαδή θα μπει κάποιος στο νερό για να μάθει να κολυμπά. Ή θα ανέβει στο ποδήλατο για να μάθει ισορροπία. Δεν μαθαίνει τη δημοκρατία από δασκαλική παράδοση. Η συνέχεια της παράδοσης αυτής συνεπάγεται το να δείξει κανείς δρόμους για τον μετασχηματισμό της φιλελεύθερης δημοκρατίας υπό το φως της δημοκρατικής παράδοσης, όπως πολύ εύστοχα αποτυπώνονται τα μοντέλα δημοκρατίας στο κλασικό βιβλίο του David Held, που ξεκινούν με εκείνο της άμεσης δημοκρατίας, εκείνο της προστατευτικής δημοκρατίας, για να συνεχίσει με εκείνο
της αναπτυξιακής δημοκρατίας για να καταλήξει πλέον στη συμμετοχική δημοκρατία. Εδώ καταγράφεται και η συμβολή του Μάρξ αναφορικά με τις αρχές της δημοκρατίας, ότι εκτός από τις βασικές αυτές αρχές οι οποίες είναι ελευθερίας, ισότητας και πλειοψηφίας, υπάρχουν και δύο ακόμη που κάνουν τη διαφορά, οι οποίες θεωρούνται άτυπες αρχές. Η αρχή του σεβασμού στον άλλον και η αρχή της ανακριτότητας. Δηλαδή η αρχή του σεβασμού στις απόψεις του άλλου. Συνεχίζοντας τη σοσιαλιστική παράδοση, η Ρόζα Λούξεμπουργκ θα προτείνει επαναστατικά μέτρα άγνωστα ακόμα και στους σοσιαλιστές τότε. Με σκοπό επομένως να εκπαιδευτεί ο εργαζόμενος πληθυσμός ως ένα ανοιχτό πανεπιστήμιο, αφού συμμετέχει στη συζήτηση των διαφόρων θεμάτων που αντιμετώπιζε το συνδικάτο που ανήκαν η Ταραμίντη και τη συμμετοχή του. Είναι γνωστό ότι το προνόμιο της παιδείας δεν το είχαν οι πολλοί, παρά μόνο οι λίγοι τότε. Μέσα λοιπόν από αυτή τη συμμετοχή φαίνεται να εξελίσσεται κανείς θετικά, γιατί διευρύνει το γνωστικό πεδίο του. Ο προβληματισμός μας σήμερα τελικά ποιος είναι? Κατά πόσο η δημοκρατία ως μορφή πολιτεύματος ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις της σύγχρονης κοινωνίας, καθώς και ο τρόπος λειτουργίας αυτής της μορφής στους διάφορους χώρους εκπαίδευσης, οικογένειας, εργασίας και πολιτικής. Είναι αποτελεσματικός και οδηγεί στην κοινωνική πρόοδο ή όχι? Είναι αρκετά σημαντικό για να μας απασχολήσει εδώ. Ειδικότερα, πώς εφαρμόζεται η δημοκρατία σε διεθνή πλαίσια, ή ποια μορφή της τελικά είναι εκείνη που στην ουσία αναγνωρίζεται ως λειτουργική και είναι γενικά αποδεκτή. Σε ποιο βαθμό ένα έλλειμμα, εάν φυσικά υπάρχει έλλειμμα, μπορεί να οδηγήσει σε άλλου είδους ελλείμματα. Συγκεκριμένα, πώς η αναποτελεσματική λειτουργία της δημοκρατίας δύναται να έχει αρνητικές επιπτώσεις στο ανθρώπινο γίγνεσθε. Για παράδειγμα, τι μπορεί να συμβεί όταν ο πολίτης δεν συμμετέχει ή δεν υπάρχουν μορφές συμμετοχής και παρέμβασης? Αφήνει λοιπόν τη σκέψη στους άλλους, που είναι μια φασιστική εκδοχή και μια φασιστική πέρα για πέρα διδασκαλία. Για να απαντηθούν τέτοια ερωτήματα θεωρείται αναγκαία μια σύντομη ιστορική περιοδολόγηση τόσο στις εποχές και στα γεγονότα, όσο και στις ανησυχίες και στα οράματα εθνών και λαών. Ιδιαίτερα στις ανησυχίες του ελληνικού λαού για ένα δίκαιο, ανθρώπινο και έντιμο βίο, χωρίς κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές διακρίσεις. Και αυτό επειδή ο λαός αυτός έχει παράδοση τέτοιου είδους αναζητήσεων από την αρχαιότητα. Όλοι οι άνθρωποι κατά τον Αριστοτέλη είναι κοινωνικά πολιτικά όντα. Όχι μόνο δεν περισσεύει κανείς, αλλά όλοι έχουν την ανάγκη όλων και κανένας δεν μπορεί να ζήσει χωρίς τους άλλους. Εκείνος που τον μπορεί είναι Θεός ή κτήνος. Θεοί δεν μπορούμε να είμαστε. Γι' αυτό τον λόγο, αποφεύγοντας το δυσάρεστο επίπεδο του κτήνους, η ανάγκη γίνεται επιτακτική για μια ανθρώπινη συλλογική ζωή ενάντια στον ατομικισμό που καλλιεργείται, αναπτύσσεται και προωθείται στις σύγχρονες εμπορευματικές κοινωνίες. Το ζήτημα λοιπόν της δημοκρατίας εμφανίζεται και πάλι στο προσκήνιο για επανεξέταση, κυρίως για τον τρόπο που κυβερνούνται και διοικούνται οι λαοί. Δηλαδή, με ποιο τρόπο τελικά οι κοινωνίες διευθετούν καλύτερα τη συλλογική οργάνωση και δράση των μελών τους, στην εργασία, στην εκπαίδευση και στην πολιτική, τόσο σε τοπικό όσο και σε εθνικό επίπεδο, ώστε να συμβιώνουν σε ένα υγιές, δίκαιο και ανθρώπινο περιβάλλον. Στην Ελλάδα πριν μερικές δεκαετίες, λόγω ενός μεγάλου εγκλήματος της δημοκρατίας που προξένησε η Χούντα των Συνταγματαρχών του 1967-1974, οι συζητήσεις γύρω από αυτό το θέμα ήταν όχι μόνο έντονες και διαρκείς, αλλά και ο πόθος μεγάλος, κυρίως στο εξωτερικό. Έχω ιδία πείρα. Όπως Ευρώπη, ΗΠΑ και Καναδά. Αυτό βέβαια συνέβαινε περισσότερο έξω, επειδή μέσα στη χώρα οι πολίτες της είχαν στερηθεί εκτός των άλλων αγαθών της δημοκρατίας και εκείνου της ελεύθερης έκφρασης. Τέτοιες συζητήσεις συνέχισαν μετά την αποστρατικοποίηση της χώρας και την επάνωδο στο δημοκρατικό της πολίτευμα. Κυρίως για τον τρόπο που γίνεται πράξη η δημοκρατία. Αποκορύφωμα σε αυτές τις συζητήσεις ήταν η ανησυχία για το μεγάλο δημοκρατικό έλλειμμα που διαφαινόταν τόσο στο πεδίο της πολιτικής όσο και στο χώρο εργασίας, που κάνει όχι μόνο άτομα αλλά θεσμούς και συστήματα να δυσλειτουργούν. Συνέχισε λοιπόν ο λαός μας να μιλάει με μεράκι για αυτό το έλλειμμα της δημοκρατίας και μετά την δεκαετία του 60, η οποία ήταν περίοδο αφύπνισης.
και εξέγερσης της παγκόσμιας νεολαίας. Μια εποχή που γέννησε και καλλιέργησε σε μεγάλο βαθμό την αμφισβήτηση καθώς και τη δυναμική απόρριψη του μύθου για την απατηλή πραγματικότητα που είχε διαμορφωθεί από τα δοκιμασμένα πλέον μοντέλα εξουσίας, όπως εκείνο του νεοφιλελευθερισμού, της σοσιαλδημοκρατίας καθώς και του περίφημου κρατισμού στον χώρο της Ανατολικής Ευρώπης. Δεν μπορώ καν να τον πω μαρξισμό. Ήταν ένας κρατισμός. Η κοινωνική δομή σε διεθνή πλαίσια έχει εξασθενήσει και παρέμενε χωρίς ανθεκτικότητα στους κραδασμούς των μεγάλων ανισοτήτων και αδικιών, που ήταν τα αποτελέσματα αυτών των μορφών ανάπτυξης ενός νομικοπολιτικού συστήματος με την κληρονομημένη φθορά 2 παγκοσμίων πολέμων. Στον εργασιακό χώρο των προηγμένων βιομηχανικά χωρών ήδη αναζητούνταν νέοι εναλλακτικοί τρόποι απαγκίστρωσης από τη στασιμότητα. Δηλαδή μια αναγκαστική μετακίνηση από το γενικό μαρασμό που είχε διέλθει στην κοινωνία εφόσον ήταν απόρρια της αλωτρίωσης του εργαζόμενου πληθυσμού, όπου ευθυνόταν εν πολλοίς η αυταρχική άσκηση εξουσίας στους τομείς της κοινωνικής και οικονομικής ύπαρξης. Σταθερός λοιπόν ο λαός αυτός στην επιδίωξη λύσης, καθώς και ορθής ανταπόκρισης στις αναδυόμενες απαιτήσεις της εποχής κατά τη διάρκεια της πρώτης δεκαετίας της μεταπολίτευσης. Με βασικό όπλο του το διάλογο, τον οποίο παρέχει η δημοκρατία. Καθώς είναι απόγονος μιας χώρας που είναι μάνα του διαλόγου. Μια δημοκρατία όμως που παρά το ότι υπόσχεται πολλά για την ανάπτυξη του ανθρώπου κοινωνικά και πνευματικά, καθυστερεί η ουσιαστική της πραγματοποίηση. Μια δημοκρατία που ενώ ευνοχίζεται στους αστικούς αντιπροσωπευτικούς θεσμούς, επειδή της αφαιρείται η μια από τις 3 βασικές αρχές της, εκείνη της ισότητας, δεν ακολουθούνται οι απαιτούμενες διαδικασίες ούτε ο αναγκαίος σεβασμός στη λειτουργία της. Αυτό δεν συνέβαινε μονάχα στις χώρες της Δύσης, αλλά και σε εκείνες της Ανατολής, τις οποίες ενώ η αρχή της ισότητας είχε ήδη επιτευχθεί φαινομενικά. Οι άλλες αρχές της, όπως αυτή της ελευθερίας ή της πλειοψηφίας, καθώς και η ίδια η δημοκρατία, απουσίαζαν. Γι' αυτό και ο Ντούμπσεκ έκανε μνήμα το 1968 στην Πράγα για ένα σοσιαλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Δηλαδή, σοσιαλισμός με δημοκρατία. Γινόταν επομένως λόγος μάλιστα έντονος για τις αρχές της δημοκρατίας, οι οποίες όχι μόνο θα πρέπει να φρουρούνται, αλλά και να τηρούνται με πλήρη σεβασμό και αφοσίωση από τους πολίτες. Παράλληλα, οι δυνατότητες και οι διαδικασίες που κάνουν τη λειτουργία της δημοκρατίας αποτελεσματική πρέπει να περιφρουρούνται ώστε να υλοποιούνται οι αποφάσεις σε όλους τους τομείς εφόσον παίρνονται από τους πολλούς, όπως εγγυάται και υπόσχεται η αρχή της πλειοψηφίας. Με αυτή την αρχή αναμφισβήτητα η δημοκρατία συνδέεται με την κοινωνική πρόοδο, επειδή οι αποφάσεις παίρνονται από την πλειοψηφία, η οποία είναι όπως το πολύ νερό στην ερμηνεία του Αριστοτέλη, που θα πάει στον προορισμό του και όχι όπως συμβαίνει με το λίγο που χάνεται, το πίνουν τα πόρτα. Κατά συνέπεια, επειδή η πρόοδος αυτή θεωρείται άθροιση των αποτελεσμάτων της δράσης όλων των μελών μιας κοινωνίας και όχι μέρους αυτής, συνδέεται εξ αντικειμένου με τη συνολική ανάπτυξη της κοινωνίας, την πολιτιστική της άνοδο, καθώς και την αξιοπρέπεια των μελών της. Η προφανή σύνδεση αυτή γίνεται κυρίως για τους λόγους ότι η ενεργό συμμετοχή που απαιτείται στη δημοκρατία στον καθορισμό των όρων ύπαρξης ενός συνόλου είναι ο πρωταρχικός μηχανισμός για την καλλιέργεια της λογικής του ανθρώπου και για την ηθική γενικότερα ανάπτυξή του. Είναι μάλλον αδύνατο να ανοηθεί η ανθρώπινη αξιοπρέπεια χωρίς κοινωνική ελευθερία, δικαιοσύνη και δημοκρατική συμμετοχή, τόσο στη δράση όσο και στη σκέψη. Συμμετοχή όμως όχι όπως διδάσκει η αστική φιλελεύθερη παράδοση για την ψήφο των πολιτών κάθε μια αλφα περίοδο, κάθε ένα αλφα κύκλο, ώστε να εκλέγονται οι αντιπρόσωποι, αλλά κυρίως στη σκέψη από εκείνους που απαρτίζουν το σύνολο της κοινωνίας για το σχεδιασμό της παραγωγής των αγαθών και της κατανομής τους. Γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να αναζητηθούν νέες μορφές συμμετοχής των ατόμων πολιτών στη σκέψη, όπου είναι μια επαναστατική πράξη και απαιτεί παιδεία πάνω απ' όλα. Συμμετοχή για την πορεία της εκπαίδευσης ώστε να ανταποκρίνεται στις αναδυόμενες απαιτήσεις των εποχών με γνώμονα το τι συμφέρει και ωφελεί την ορλότητα και την εξέλιξή της. Συμμετοχή στη σκέψη τόσο για το περιβάλλον και τον πολιτισμό, όσο και για τη θέση της χώρας γενικότερα σε έναν κόσμο που όλο και μεταβάλλεται. Με άλλα λόγια, μια συμμετοχή με απέτηση στη σκέψη από τους πολίτες για θέματα και όχι για εκλογή και ανάθεση σε άλλον την ευθύνη της σκέψης και της τελικής βούλησης.
Η σκέψη συνεπώς περιφερόταν γύρω από τέτοια θέματα και ο πόθος όλων μερικές γενιές μαζί ήταν πώς να λειτουργήσουν καλύτερα οι θεσμοί και να δρομολογήσουν τα πράγματα ώστε να διορθωθούν οι διάφορες ατέλειες ή αυτά που αποκαλούμε σήμερα εγκλήματα που έχουν γίνει καραμέλα για μια πιο δημοκρατική, άρα πιο δίκαιη κοινωνία, έχοντας βέβαια βαθιά πεποίθηση και όχι μονάχα ελπίδα ότι αφού θα οδηγήσουν τα πράγματα σε μια πραγματική δημοκρατική κοινωνία θα ζούσαν ανθρώπινα όχι μονάχα οι τωρινοί αλλά και οι αυριανοί πολίτες σε ένα πολιτισμένο και υγιές περιβάλλον χωρίς διακρίσεις. Το πρόβλημα όμως διατηρείται δυστυχώς και μεγεθύνεται όσο υπάρχουν ανυπέρβλητα εμπόδια ανισότητας και ομαδώσεις που αμφισβητούν ή παραπλανούν χωρίς να επικοινωνούν μεταξύ τους. Παραπλανούν την κοινωνία, το σύνολο. Σήμερα, ωστόσο, 2 και πλέον δεκαετίες αργότερα, αφού οι βασικές αυτές επιδιώξεις για τα οράματα δεν επιτεύχθηκαν, η απουσία της δημοκρατίας γίνεται έλλειμμα και το δημοκρατικό έλλειμμα αυτό τον διαδέχεται ένα μεγαλύτερο που είναι εκείνο του σεβασμού στον άλλο ως άνθρωπος. Ένα έλλειμμα όπου εκτείνεται σε όλες τις σφαίρες της οικονομικής, πολιτικής και κοινωνικής ύπαρξης. Η ανισότητα είναι παντού το αποτέλεσμα ενός τέτοιου ελλείμματος που δημιουργεί κυριαρχική, αν όχι βάναυση μεταχείριση των λίγων πάνω στους πολλούς και στο περιβάλλον. Παράλληλα, διαονίζεται έτσι η πλειοψηφία των πολιτών σε κατάσταση αποδοχής της θέσης τους, χωρίς ευθύνη απέναντι στην κοινωνία, τη στιγμή που ήδη εκχωρήθηκε στον εκλεγμένο αντιπρόσωπο. Δηλαδή, όταν απουσιάζει η ουσιαστική δημοκρατία, δεν αναπτύσσεται μόνο η ανευθυνότητα σε κάποιο τμήμα πολιτών, αλλά ανθοφορούν οι διάφορες πατρίες, οι αδιαφανείς διαδικασίες και οι αυταρχικές εξουσιαστικές δομές, οι οποίες δεν έχουν κανένα σεβασμό στον άλλον, που μπορεί να είναι ο συμπολίτης, συνεργάτης, συνάδελφος ή αλλοεθνής. Κατά συνέπεια, τα βασικά στοιχεία τα οποία συγκροτούν μια ανθρώπινη οντότητα και μια ολότητα, όπως είναι το ενδιαφέρον ως έγνοια για τον άλλον και για την κοινωνία, τα οποία είναι στοιχεία συλλογικότητας και πολιτισμού, δυστυχώς εξαλείφονται. Ωστόσο, όταν αυτά τα στοιχεία τα οποία καλλιεργεί και ενισχύει η δημοκρατία, ώστε από τη μια να ολοκληρώνεται ο κάθε πολίτης ως άνθρωπος μέσα στην πόλη και από την άλλη να διευρύνεται η αφοσίωση και ο σεβασμός τους στις αρχές του διεθνούς δικαίου και την αυτοκυβέρνηση και αυτοδιάθεση των λαών, αφαιρούνται. Τη θέση τους παίρνουν άλλα που είναι αρνητικά. Αυτά είναι όχι μόνο η αδιαφορία με τη μορφή της αλωτρίωσης, αλλά και η εχθρότητα που καλλιεργείται ενάντια στον άλλον ή η επιθετικότητα με ένα μένος κατά του ανθρώπου. Αξίζει να σημειωθούν εδώ οι απόψεις του Μάρξ, οι οποίες τέθηκαν ως βασικές υποθέσεις στην εδραίωση της κοινωνιολογικής θεωρίας της σχολής των συγκρούσεων, αφού αναφέρεται μεταξύ άλλων ότι ο άνθρωπος γεννιέται καλός και ευαίσθητος. Τα προτερήματα όμως αυτά μπορούν να διοχετευτούν στα αντίθετά τους εάν η οργάνωση της κοινωνίας είναι κακοσχεδιασμένη και επιτρέπει τόσο την εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο, αλλά και την άνηση, άρα και άδικη κατανομή πλούτου, αξιών και μεταχείρισης των ανθρώπων. Την αρμονική, δίκαιη και προπάντων ανθρώπινη συμβίωση πολιτών και λαών μεταξύ τους που υπόσχεται και περιφρουρεί με τις αρχές της η δημοκρατία, τη διαδέχεται ο άτραπος ατομικισμός και η κυριαρχία στην εποχή μας. Έτσι δεν εκπλήσει το γεγονός που βλέπουμε να διαπράττονται τα πιο φρικώδη εγκλήματα που πηγάζουν από την κυριαρχία σε βάρος της ανθρωπότητας. Η τελευταία δεκαετία έχει έκθυλες παραστάσεις σε αυτό. Είναι τα σημάδια των καιρών, βλέπετε, για ένα πολιτισμό παρακμής. Φαινόμενα που αναδύονται μόνο όταν υπάρχει έλλειμμα δημοκρατίας, όπου βαθμιαία γίνεται έλλειμμα ανθρωπιάς με τον ατομικισμό, την κυριαρχία, τον άδικο, άγωνο και παράλογο τρόπο που λειτουργούν άνθρωποι και θεσμοί στις διάφορες κοινωνίες. Αυτό που αντικαθίστανται με την αφαίρεση της δημοκρατίας και του σεβασμού που έχει το κάθε άτομο στις αρχές της και στους άλλους είναι το ατομικό έναντι του συλλογικού. Το θράσος, η βία, το μίσος έναντι της ηθικής, της ειρήνης και της εμνότητας. Τόσο οι νόμοι της κοινωνίας όσο και οι κανόνες που διέπουν τις δημόσιες και ιδιωτικές υπηρεσίες, οργανισμούς, επιχειρήσεις και ιδρύματα δεν αντανακλούν τη συλλογικότητα και την ισότητα των μελών αυτών των συνόρων. Το κατακλείδη συμπέρασμα. Το κύριο χαρακτηριστικό της σύγχρονης κοινωνίας συμπερασματικά με τον τρόπο που έχει περάσει η μη δημοκρατική λειτουργία της
είναι ότι καταστρατηγούνται οι αγώνες και πνίγονται οι αντιστάσεις οι οποίες εμφανίζονται ως κριτική σκέψη στο έλος των διαφόρων ομάδων του πατριών. Η ιδεολογία των μικρών εκείνων φατριών ως τάση μερικών συμφερόντων έναντι του καθολικού αντικαθιστά τη συλλογική ιδέα σε ατομική ή μερική και τον καθολικό νόμο τον κατεξοχήν κοινό για όλους, άρα ανθρώπινο, σε εκείνο που προστατεύει τους ορισμένους. Με αυτόν τον τρόπο στερείται το άτομο την προοδευτική του δράση που θα μπορούσε να είναι προϊόν μιας δημοκρατικής συμμετοχής, αυτόνομης σκέψης και βούλησης και μιας ανάπτυξης μέσα από μια συλλογική δημιουργία. Με τέτοια στέρηση ο σύγχρονος άνθρωπος απολιθώνεται στον κόσμο της μοναχικότητάς του, με ένα, συγγνώμη που μιλάω τόσο άσχημα ή με αφορισμούς, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα και δεν μπορώ παρά να τη χρωματίσω με αυτά τα ίδια χρώματα. Με τέτοια στέρηση ο σύγχρονος άνθρωπος απολιθώνεται στον κόσμο της μοναχικότητάς του με ένα σταθερό παραγωνισμό, μερικές φορές βίαιο, χωρίς ρόλο και λόγο στην κοινωνία που τον περιβάλλει. Σε μια κοινωνία που διανύει την εποχή της παρακμής της, εφόσον δομείται πάνω σε ατομικοποιημένα διαχωρισμένα άτομα και εμφανίζεται ανήμπορη να επιτύχει κοινά αγαθά, επειδή τα ίδια αυτά άτομα επιδιώκουν τα ιδιωτικά ατομικά του συμφέροντα, στο προπέτασμα όμως της σκέψης του στήθηκε η μάσκα του ψεύδους, πλάσσοντας την ψευδή του συγκίνηση και έτσι βιώνουν την πλαστή ευτυχία του στο βασίλειο της μοναχικότητάς του. Το ερώτημα που εξανάγκησε να δείτε εδώ είναι προς τα πού θα οδηγήσει αυτή η βουβή απόκληση της μάζας των πολιτών. Στις άθλιες δημιουργούμενες συνθήκες και από τις κυριαρχικές εξουσίες οργανιζόμενοι τον όρο του Brexit, ή προς την αφύπνιση και αντίσταση, ή σε περισσότερη αδράνεια και υποτέλεια. Ευχαριστώ.